σε κάτι έτσι στο ίδιο μήκος κύματος. Δηλαδή, κάτι ευχάριστο. Δεν θέλω να πάμε σε μέτρα και σε τέτοιο τώρα. Πάμε να δούμε τα εγγένεια του γαλλικού προξενείου που έγιναν εδώ στην Θεσσαλονίκη. Τα νέα γραφεία του Γενικού Προξενείου της Γαλλίας στη Θεσσαλονίκη, στην οδό Ευζώνων, εγγενίασε ο πρέσβης της Γαλλίας στην Ελλάδα, Jean-Luc Coundelforge. Η νέα αυτή εγκατάσταση εκφράζει τη βούληση της Γαλλίας να συνεχίσει τα 300 έτη παρουσίας στη Θεσσαλονίκη. L'inauguration de ce consulat marque l'achèvement de travaux importants qui ont permis de marquer la volonté de la France de rester présente à Thessalonique et toujours plus active à Thessalonique. Πρόκειται για ένα από τα παλαιότερα προξενεία του γαλλικού δικτύου. Το Γενικό Προξενείο συμβάλλει σημαντικά στην ελληνογαλλική συνεργασία σε πολλούς τομείς, όπως ο τουρισμός, η καινοτομία και οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Alors nous avons 1400 ressortissants français inscrits et peut-être 2000 français dans le nord de la Grèce. Notre circonscription comprend la Thrace, la Macédoine, l'Épire et la Thessalie. Από το Σεπτέμβριο, ο Γενικός Πρόξενος διευθύνει το Γαλλικό Ινστιτούτο Θεσσαλονίκης, εκφράζοντας με τον τρόπο αυτό τη σημασία που δίνει η Γαλλία στην πολιτιστική της παρουσία στη Βόρεια Ελλάδα και ειδικότερα στη Θεσσαλονίκη. Et nous avons désormais fusionné et accru la synergie entre trois modalités de présence française à Thessalonique, notre école, l'Institut français et d'autre part le consulat général. Στα εγγένεια της έκθεσης για το Μέγα Αλέξανδρο στο Μουσείο του Λούβρου διοργανώθηκε εκδήλωση του Ελληνογαλλικού Επιμελητηρίου με θέμα τις ευκαιρίες επενδύσεων και τις προοπτικές ανάπτυξης στη Βόρειο Ελλάδα, η οικονομία της οποίας παρουσιάστηκε ιδιαίτερα πλούσια.